Όσιος Ευγένιος ο Αιτωλός εορτάζει στις 5 Αυγούστου. Ο Όσιος Ευγένιος Γιαννούλης ο Αιτωλός γεννήθηκε το 1595 στο Μέγα Δένδρο από Κούρου από φτωχούς γονείς. Νέος προσήλθε στο μοναστήρι της Παναγίας Βλοχού στο Αγρίνιο. Χειροτονήθηκε διάκονος το 1616 στη Μονή Τατάρνας και για μικρό χρονικό διάστημα παρέμεινε στη Μονή Ξηροποτάμου του Αγίου Όρους. Το 1619 χειροτονήθηκε πρεσβύτερος στη Μονή Σινά από τον τότε Πατριάρχη Αλεξανδρίας Κύριλλο Λούκαρη και κατόπιν Οικουμενικό Πατριάρχη, με τον οποίο έζησε πολλές ταλαιπωρίες για την προσήλωσή του στην Ορθοδοξία και για το αδούλωτο πνεύμα του. Ο Ευγένιος έφτασε στο σημείο ακόμα και να καθαρριθεί από τον τουρκόφιλο και λατινόφωνο Πατριάρχη Κύριλλο Κοντάρη. Αλλά αργότερα, το 1639, ο Πατριάρχης Παρθενίας τον απεκατέστησε πανηγυρικά. Ο Όσιος Ευγένιος από το 1639 έως το 1640 διεύθυνε τη σχολή της Άρτας. Αργότερα πήγε στο Καρπενήσι, όπου ανοίγειρε μεγαλύτερο ναό της Αγίας Τριάδα και στον περίβολό του σχολή ανωτέρων γραμμάτων, που έγινε για την Ευρετανία κέντρο πνευματικής αναγέννησης και αναδέχθηκαν από εκεί πολλοί σπουδαίοι άντρες, όπως επίσκοποι, πατριάρχες κτλ. Επίσης, ο Όσιος ίδρυσε σχολές στη Μονή Αγίας Παρασκευής στα Βραγιανά και στο Αιτωλικό. Εκοιμήθη προσευχόμενος το 1682 στη Μονή Βραγιανών, περιστοιχισμένος από αγαπητούς του μαθητές, αφήνοντας αξιόλογο συγγραφικό έργο. Βιογράφος του υπήρξε ο πιστός του μαθητής ιερομόναχος Αναστάσιος ο Γόρδιος. Από την Ορθόδοξη Εκκλησία αγιοκατατάχθηκε την 1η Ιουλίου του 1982. Η μνήμη του αναφέρεται στις 6 Αυγούστου, αλλά επειδή συμπίπτει με τη μεγάλη εορτή της μεταμορφώσεως του Σωτήρος, εορτάζεται την 5η Αυγούστου. Από το όλο έργο του Οσίου Ευγενίου φανερώνει τη μεγάλη του αγάπη προς το Θεό και τους ανθρώπους. Ο ίδιος υπήρξε ακούραστος πνευματικός εργάτης σε δύσκολες ώρες του γένους, φωτισμένος οδηγός και ενάρετος δάσκαλος. Τη ρητορία, τη μόρφωση, την απέραντη μνήμη, το θάρρος, τη θέληση και την εξαιρετική του βούληση τα έθεσε όλα για την ανόρθωση των υποδούλων αδελφών του. Στο Καρπενήσι υπάρχουν 2 παρεκκλήσια του. Απολυτίκιον, ταχύ προκατάλαβε, διδάσκαλος ένθεος και οδηγός των πιστών εδείχθησαν την έπατη. Ή αθεράπονο Χριστού, ευγένειε όσια, λόγω γάρδια πρεπών και λαμπρότητη βίου, όφθησης ευσεβίας πρακτικός υποφύτης, διό η Εκκλησία μακαρίζησε.